Η λίμνη Bled βρίσκεται στις Ιουλιανές Άλπεις της περιοχής Άνω Καρνιόλας της βορειοδυτικής Σλοβενίας, δίπλα στην πόλη Bled. Απέχει 35 χιλιόμετρα από το αεροδρόμιο της Λουμπλιάνα και 55 χιλιόμετρα από την πρωτεύουσα Λουμπλιάνα. Είναι γνωστή για το νησί και το κάστρο που είναι χτισμένο στις όχθες της. Σήμερα θα κάνουμε μια βόλτα γύρω από αυτή και ετοιμάζω ένα εντυπωσιακό βίντεο που έχω τραβήξει με drone να φαίνεται από ψηλά όλη η λίμνη, το νησάκι μέσα σε αυτή, όπως και το κάστρο.